επιθυμεί να εκφράσει τα θερμά συγχαρητήρια προς τον Πρόεδρο του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου, Αρχιμανδρίτη Πατέρα Σεραφείμ, και τα λοιπά μέλη του Συμβουλίου για το έργο το οποίο με τα πολλής φιλοφωνίας, αγάπης, καλλιτεχνίας και αισθητικής επετέλεσαν και προσφέρει τον τιμίο αυτό σταυρό ως δωρεά και ευλογία προς τον Πρόεδρο του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου, τον Πατέρα Σεραφείμ, του οποίου ευχόμεθα να έχει την ευλογία του Κυρίου, του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου και του Οσίου Πατρός Σιμών Χριστοδούλου, και του εύχομαι από τα βάθη της καρδίας να συνεχίσει να βαστά την παρακαταθήκη και τα στερμοπύλας στην ιερά αυτή νήσο. Άξιος! Θεοφιλέστατε Άγιε Ναζιανζού, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί αδελφοί, μετά τη λατρευτική αυτή παντεσία, οι φτωχοί μου λόγοι ασφαλώς δεν μπορούν να προσφέρουν τίποτα παραπάνω. Επιβεβλημένο όμως καθήκον θεωρώ, Θεοφιλέστατε, να ευχαριστήσω την θεοφιλία σας για την παρουσία σας στον Ιερό Ναό μας, παρουσία η οποία ελάμπρυνε την πρώτη, όπως είπατε και εσείς, αυτή η Θεία Λειτουργία μετά τον ανακαινισμό του Ιερού μας Ναού. Αγωνιστήκαμε με θέρμη, με διάθεση, όλοι μαζί, το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο, η Φιλότοχος Επιτροπή, ο κάθε πιστός χριστιανός ο οποίος συνεισέφερε είτε ηθικά είτε υλικά στη μεγάλη αυτή προσπάθεια. Εχθές εμνημόνευσα όλους όσους προσέφεραν πιο συγκεκριμένα για το ναό μας. Μιλώ για τους μεγάλους ευεργέτες, όπως είναι η κυρία Καλλιόπη Μπαχά, πρέπει να τους ξαναμνημονεύσω πάλι, ο κύριος Θωμάς Γρήλης, ο οποίος είναι και ο εκκλησιαστικό μας σύμβουλος, ο πατρί Λαρίων Καβέας, ο πρώην Υπουργός Αιγαίου και Νησιωτικής Πολιτικής, κ. Παυλίδης, ο κύριος Τηλιακός, η κυρία Σκούταρη και ο κύριος Σκούταρης, και όλους τους οποίους ευχαριστώ και όλους όσους συνεισέφεραν από το ειστέρημα ή το περιστέρημά τους. Όπως είπα, η παρουσία σας ελάμπρυνε απρογραμμάτιστα, θα έλεγα, τη σημερινή ημέρα. Αυτό μας έδωσε ιδιαίτερη χαρά. Ο κύριος Πρόδρομος ήθελε τις αρχιερατικές σας, την αρχιερατική σας παρουσία εδώ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ εκ μέρους του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου, εκ μέρους των ενωριτών μας, και θα ήθελα από βάθος καρδίας να σας προσφέρω το Άγιο των Ιερών αυτών εγκόλπιων, της ανάμνηση της σημερινής χαρμόσυνης για την ενορία μας, αλλά και για το νησί μας ημέρας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο πατήρ θα μοιράσει το αντίδωρο για να του ευχηθείτε τα συγχαρητήρια και να συγχαρούμε όλοι μαζί την ωραία αυτή ημέρα. Διεκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Καλημέρα σας, έχει πολλά. Και παρακαλώ πολύ να περάσετε από το εστιατόριο του Λουκά για τον καφέ σας.